Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, γεια σας. Βρισκόμαστε στο Βερολίνο, 26 Οκτωβρίου 2023, μεγάλη ημέρα του Αγίου Δημητρίου σήμερα. Βρισκόμαστε στο χώρο του ξενοδοχείου Άντλων. Βέβαια είναι αυτό που είναι καινούριο πλέον, δεν είναι το ξενοδοχείο που χτίστηκε το 1907 και κάηκε από πυρκαγιά τώρα τυχαία. Αυτό είναι άλλη ιστορία. 2 Μαΐου 1945, δηλαδή 6 μέρες πριν υπογράψει η ναζιστική Γερμανία την άνω χώρων παράδοσης. Εδώ σε αυτό το χώρο, παλιό ξενοδοχείο βέβαια, συναντήθηκαν οι αδελφοί Ντάλες, ο Φώστερ και ο Άλεν Ντάλες, με τον Αδόλφο Χίτλερ. Ήταν η υπόσχεση που τον έδωσαν και τον διαβεβαίωσαν ότι τα δολάρια, η χρηματοδότηση προς την πολεμική ναζιστική μηχανή θα είναι συνεχούς ροής. Αυτό δεν το γνωρίζει πολλοί κόσμος και στέλνω ένα μήνυμα σε όλους αυτούς τους σε εισαγωγικά πυροβολημένους φιλοναζιστές και φιλοχιτλερικούς ότι ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος επιτεύχθηκε, διεκπεριώθηκε από τις ικανότητες και τις δυνάμεις και τις δυνατότητες του Αδόλφου Χίτλερ, ο οποίος ήταν ένας πράκτορας ψυχασθενής των Βρετανών. Θα έχουμε την ευκαιρία να σας ξαναγυρίσουμε και να σας ενημερώσουμε για πολλά σημαντικά σημεία της παγκόσμιας ιστορίας, γιατί αυτό που συνέβη στο Βερολίνο προπολεμικά ήταν παγκόσμιας ιστορικής σημασίας. Χρήστος Τσιάρτας, πρόεδρος του Κινήματος Εθνικής Ανεξαρτησίας από το Βερολίνο. Να είστε πάντα καλά.